Και ποιος να τα κάνει αυτά? Αντιθέτως, προτιμούν να παίρνουν κι άλλα δάνεια, κι άλλα δάνεια, κι άλλα δάνεια και να διαλύουν τη χώρα μέρα με τη μέρα. Μέρα με τη μέρα, κυριολεκτικά. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό. Δεν το έχετε καταλάβει? Εσείς οι πολιτικοί δεν το έχετε καταλάβει? Τι να πω άλλο δηλαδή? Ως πού μπορεί να φτάσετε τη χώρα? Ως πού? Και αν εσείς κάνετε τι κάνετε? Οι άλλοι όλοι που κάθε μέρα κινητοποιούν, λένε και δεν αφήνουν την οικονομία να προχωρήσει. Ως πού νομίζετε ότι μπορεί να φτάσει αυτό που κάνετε? Τι θα πετύχετε στο τέλος? Θα σας πάρει ο κόσμος με τις πέτρες. Και μόνος του θα αρχίσει να ξανακυκλοφορεί το χρήμα. Και μόνος του ο Έλληνας μετά. Μόνος του θα ξαναφέρει την οικονομία του εκεί που ήταν. Γιατί πολύ απλά. Δεν μπορείς να έχεις 40% φόρο στις επιχειρήσεις. Δεν μπορείς, δεν γίνεται. Πώς το λένε? Δεν γίνεται. Με το φόρο δεν μπορείς να πετύχεις τίποτα. Μέχρι ένα σημείο όλα. Από εκεί και πέρα τι κάνεις? Διαλύεις δηλαδή την ανάπτυξη της χώρας πηγαίνοντας τον φόρο στον ουρανό? Είναι ηλίθιοι οι Σκοπιανοί δίπλα μας που έχουν 10% το φόρο? Δεν είναι καθόλου ηλίθιοι. Δεν είναι καθόλου ηλίθιοι. Ξέρετε τι επενδύσεις έχουν πάει στη χώρα τους? Και εμείς εδώ 40%. Σαν να λέμε φύγετε από εδώ όλοι οι βιομηχανοί. Όλοι φύγετε από εδώ μέσα, δεν σας θέλω. 40%. Δεν είναι ο άλλος ηλίθιος να καθίσει να το ληστεύεις. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Δεν είναι καθόλου ηλίθιος. Και εγώ αν ήμουν στη θέση του το ίδιο θα έκανα. Θα πήγαινα σε μια άλλη χώρα. Θα κάτσω εγώ να με ληστεύει το ελληνικό κράτος? Όχι, γιατί? Για ποιο λόγο? Τι μου πρόσφερε? Τι? Να μας πούν. Θα βάλετε αύριο 10% το φόρο, θα τον κάνετε 10% το φόρο και θα ανοίξετε τα σύνορα στις επενδύσεις. Το καταλαβαίνετε? Το καταλαβαίνετε? Δεν θα αναπτυχθεί αυτό αλλιώς αυτή η χώρα. Χωρίς βιομηχανία δεν αναπτύχθηκε καμία χώρα. Ποτέ, πουθενά. Πουθενά. Πώς το λένε? Πολύ απλά ελληνικά είναι. Αντιθέτως, εσείς διώχνετε και τους απομείναντες που έχουν μείνει εδώ. Τους διώχνετε και αυτούς με την υψηλότερη φορολογία. Σαν να λέτε ότι θέλω να διαλύσουν την Ελλάδα. Δεν γίνεται. Ως πού θα φτάσει? Ως πού? Ποιος πρωθυπουργός θα μπει να τα κάνει αυτά? Εδώ είναι το θέμα. Ποιος θα είναι αυτός ο πρωθυπουργός που θα τα κάνει? Όχι μόνο αυτό, την ελληνική ναυτιλία. Ράτε εδώ κύριε, γιατί κατεβάσατε την ελληνική σημαία? Τι? Τόσο φόρο? Όχι. Τόσο. Κάτω ο φόρος. Όχι. Να ξαναβάλει την ελληνική σημαία, να έχετε συνάλλαγμα στην Ελλάδα. Να ξαναγίνει η Ελλάδα η πιο ισχυρή ναυτικός στόλος. Ναι, να δείτε τι συνάλλαγμα θα έρθει μετά εδώ. Τα βάλανε με τους βιομηχάνους, τα βάλανε με την ναυτιλία. Με ποιους τα βάζεις? Ποιος είσαι εσύ? Τα βάλεις τώρα με τους εφοπλιστές? Τραβάει μια άλλη σημαία πάνω και φεύγει. Και έχασες και το 10% που θα σου έδινε. Καλύτερα είναι έτσι. Τι είδους εξυπνάδες είναι αυτές? Το πιο ηλίθιο να βάλω οικονομολόγο δεν θα τα κάνει αυτά. Είναι τόσο χαζός ο άλλος να σε δει 40%. Ζήτα του 10 και θα το πάρεις. Και θα βοηθήσεις και την ανάπτυξη της χώρας σου και θα δώσεις και θέσεις εργασίας. Ζήτα του 10% και θα το πάρεις. Απλά πράγματα. Όχι 40% φόρο. Από πού και ως πού? Πού το είδατε να γίνεται αυτό? Σε ποια χώρα του κόσμου? Πού είδατε, σε ποια άλλη ευρωπαϊκή χώρα είδατε 23% ΦΠΑ να διαλύσετε την οικονομία? Τι ισοή μέτρα είναι αυτά? Τι νομίζετε ότι θα πετύχετε? Τίποτα. Δεν πετυχαίνεις με το φόρο πολλά πράγματα. Μέχρι ένα σημείο πρέπει να είναι ο φόρος. Με ανάπτυξη οικονομική. Και μόνο η βιομηχανία μπορεί να το φέρει αυτό. Σας αρέσει, δεν σας αρέσει, αυτή είναι η πραγματικότητα. Θέσεις εργασίας και οικονομική ανάπτυξη μια χώρα μόνο η βιομηχανία μπορεί να δώσει. Κανένας άλλος. Κανένας. Εμείς έχουμε συμπληρωματικά βέβαια και τον τουρισμό, έχουμε πολλά ακόμα. Αλλά η βιομηχανία. Και μόνο. Αυτή κάνει μια χώρα ισχυρή. Και η ναυτιλία της. Αυτά τα δυο. Χωνέψτε το, πιστέψτε το και θα δείτε πως θα αλλάξουν όλα αυτά που βλέπετε. Φτάνει να γίνουν σωστές κινήσεις και την ώρα που πρέπει. Και η ώρα που πρέπει, ξέρει ποια ήταν? Όχι σήμερα. Χτες. Χτες έπρεπε να είχαν γίνει αυτά. Όχι σήμερα. Λοιπόν, ο σημερινός πρωθυπουργός φυσικά δεν είναι δυνατόν να κάνει κάτι τέτοιο. Λοιπόν, ο Μαξ Κάιζερ στο RT είναι ένας πολύ γνωστός δημοσιογράφος σε όλο τον κόσμο. Και αν δείτε τι λέει για τον πρωθυπουργό μας, και κανείς δεν του έχει κάνει μήνυση από την κυβέρνηση ακόμα. Ποιος είναι αυτός? Βέβαια είναι πασίγνωστος δημοσιογράφος και ξέρει τι λέει εδώ που τα λέμε, αλλά δεν πρέπει να λέγονται με τέτοιο τρόπο. Όχι βέβαια. Ξεφτιλίζει τον πρωθυπουργό μιας χώρας. Τι σχέση έχει είναι αυτός που είναι? Αυτός που είναι, ναι, έχει όμως προσωπεί ένα θεσμό. Είναι ο πρωθυπουργός της Ελλάδος. Και δεν βγήκε κανένας να τον κάνει να τρέχει. Να τρέχει. Αλλά πώς θα βγουν όταν έχουν λερωμένη τη φωλιά τους?
όταν τζογάρανε για να χρεοκοπήσει η Ελλάδα. Ποιοι? Δέστε, εγώ δεν λέω τίποτα άλλο. Ας τα πει ο Μαξ Χάιζερ, κύριε σκηνοθέτα. Are occupying us from the entire infrastructure of our economies and our political systems. Accusations of treason in the Greek parliament. So a minister, Mr. Kamenos, stood up and alleged that the Prime Minister, George Papandreou, was guilty of treason. And he said that members of the Prime Minister's team presided over the sale of $1.3 billion worth of credit default swap contracts on or around December of 2009, shortly after coming to power. So those 1.3 billion in credit default swaps would now be worth 27 billion euros, which would miraculously pay off most of these debts, or at least allow Greece to continue operating without needing to borrow money from the IMF for the next 2 years. But no, apparently George Papandreou sold these 1.3 billion in credit default swaps that the Hellenic Post Bank, a public banking arm of the Greek government, that they owned and they had bought in the previous few months. He sold it to a group of friends for a $40 million profit. These group of Greek oligarchs are now sitting on $27 billion that George Papandreou handed to him. That's right. It's a clear case of tyranny and treason. That's why we say on this show there should be a regime change in Greece, and that means regime change. I don't know how to sugarcoat it. I mean, you go down there to the assembly, the parliament, or wherever this George Papandreou idiot is living, and you pull him out and you get rid of him because he committed treason. He committed tyranny. So what are you going to do about it? You're going to get drunk on Ouzo like you do every other day, or are you going to? Oh, that's right. You want to be part of Disneyland. I forgot. Well, so these $1.3 billion in credit default swaps, which are insurance against the default of Greece, okay, he sold them to these private investors in December of 2009, at the same time that he went to the IMF and told them they were going to need a 110 billion euro bailout. So he sold this to these people at the same time he knew that Greece was about to default, and those credit default swaps would be worth a whole lot more. And in fact, at the same time, he was in the press saying, people are naked short selling our sovereign debt, and this is bad. Well, but at the same time, the Central Bank of Greece quite curiously decided to change the legal settlement period for shorting government bonds from 3 days to 10 days. This had the ostensible effect of aiding naked short sellers who were able to keep their positions against Greek national debt open longer, thus driving down the price of the country's bonds, spiking its yields, and pumping up the price of Greek CDS. So Papandreou was involved in fraud on 3 distinct occasions during this whole period of financial terrorism that is now resulting in the loss of Greek sovereignty. Well, it's a pincer movement. It's a movement that would make it's financial war that would make General Patton happy. He would be impressed with this. He would think that this pincer movement, he went at it from all sides, and somebody he knows made $27 billion. Well, I mean, as we've been saying all along, Stacey, the country of Greece is not bankrupt. The IMF is bankrupt. George Papandreou is bankrupt. Who knows what money he owes some casino or some drug lord somewhere, what kind of drug habit he's got, where he's willing to sell his frickin' country for a few quid. It's $27 billion, and the people of Greece should demand us back. The victims of Bernie Madoff are able to go to the people who benefited from his scheme and take their money back. So why don't the people of Greece say, give us back that $27 billion that was sold to you fraudulently? They are owed $27 billion. Papandreou knows where the money is. It sounds like Papa Doc, doesn't it? He's another one of these fly-by-night dictators that comes in, ransacks the country, and sails off somewhere with his crack whores and his cocaine. But it's not just Europe that is occupied by banksters. It's also the United States. Μας είπε και η Disneyland ότι παίρνουν τα οζάκια μας και τον ανεχόμαστε. Ότι. Μάλιστα. Εδώ βέβαια πολλά ερωτήματα γύρονται. Εάν είναι αλήθεια αυτά, που βρήκε το 1,3 δολάρια και τα έπαιξε, πού τα βρήκε αυτά τα λεφτά, πού και σπου, τι έγινε μετά, πώς τα πούλησε, τι έκανε, τι έκανε. Αν όλα αυτά αληθεύουν, που είπε, δεν θα έπρεπε να ζει τώρα. Όχι. Αλλά δεν ξέρω αν αληθεύουν. Εδώ είναι το θέμα.
Δεν έχουμε τις απτές αποδείξεις να πούμε ότι ναι, αυτά που λέει ο Κάιζερ αληθεύουν, ναι. Όμως ο τρόπος που τα δείχνει και τα λέει είναι μηνύσιμος. Έπρεπε να πάει φυλακή, γιατί μιλάει για τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος. Όποιος και αν είναι αυτός, δεν έχει σχέση. Όποιος και αν είναι. Όμως κυκλοφορούν και άλλα σενάρια. Ο Άλεξ Τζόουνς, πασίγνωστος δημοσιογράφος, και ο Μπο Τσάπμαν προτείνουν να γυρίσουμε στη δραχμή. Ξέρετε πόσο μεγάλο έγκλημα θα είναι αυτό? Παραδώσουμε και το τελευταίο μας όπλο απέναντί τους. Άμα γυρίσουμε στη δραχμή, διαλυθήκαμε τελείως. Σας το λέω ειλικρινά. Και τι θα γίνει? Πολύ απλά. Σήμερα, εάν πούμε να γυρίσουμε στη δραχμή, θα αγοράζουμε €1 3.500 δραχμές. Αυτά λένε οι οίκοι αξιολόγησης. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Αύριο η τράπεζα θα σου πει: εγώ ευρώ σε έδωσα δανεικά. Ευρώ θέλω. Θα δεκαπλασιαστούν αμέσως τα λεφτά που χρωστάμε εμείς οι Έλληνες τράπεζες. Γι' αυτό είχε πει ο κύριος Πάγκαλος: θα βάλω άρματα μπροστά στις τράπεζες. Κάτι ήξερε που το έλεγε. Κάτι ήξερε που το έλεγε. Κρατήστε το αυτό εδώ στην άκρη του μυαλό σας και θα δείτε. Παίζουν πολλά. Παίζουν πολλά. Αλλά είπαμε, stop η κινδυνολογία. Αλλά αυτό το σενάριο το ακούω και από άλλους τώρα πλέον. Για τη δραχμή, να γυρίσουμε στη δραχμή. Θα είναι το μεγαλύτερο έγκλημα που μπορούμε να κάνουμε εις βάρος μας. Δείτε τι προτείνουν οι άνθρωποι και σας λέω είναι το μεγαλύτερο έγκλημα που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Αν το κάνουμε ομιγέννητο. Κύριε σκηνοθέτα. Well, I hope it's right, and I hope they do it, and I think they will. I know you were on the radio and TV over there, and I was as well. And what I told them was this: number one, you get out of the euro; it's too expensive for you. Number two, you default on your debt. The bank has made the money up out of thin air. And they should have never made the loans in the first place because they knew the financial and economic situation in Greece for many years. Number three, go back to the drachma and make sure it's nominally or undervalued so that you can compete with your exports and you'll have all kinds of tourism into Greece because it'll be an inexpensive destination. And leave the Eurozone. And the bankers are going to try to punish them, and it's going to be painful, but it's going to be a more painful road to submit to them. Submission means 30 to 50 years of absolute bondage. And as a matter of fact, I don't know if you saw this in the news in Romania, we'll call him the PM, said and implemented all kinds of austerity things, and the people are ready to throw him out of office. And of course, the loans to the same bankers. And let me put it this way: if Greece gets rid of Papadreou and says to the bankers, "No, we're not going to pay you," and they put other people in government, and I'm sure they want a bloodless change. If that happens, it'll happen all over Europe. That's right. And people are like, "Well, why do I care about Iceland or Greece?" Because as they go, so goes. Είδατε τι ωραία που τα λένε. Βέβαια μετά θα έχουμε πιο ανταγωνιστικό τουρισμό. Βέβαια, γιατί το ευρώ είναι ακριβό απέναντι στο δολάριο. Όμως τα άλλα όλα δεν τα βάζετε στην άλλη πλευρά της ζυγαριάς. Δεν τα βάζετε. Θα μας διαλύσουν τελείως. Αυτοί αυτό περιμένουν. Να κάνουμε το σφάλμα αυτό, να γυρίσουμε στη δραχμή. Τελειώσαμε μετά, σας πρέπει να το ξέρετε. Θα είμαστε τελείως ανυπεράσπιστοι.